Λίγο θα σας στεναχωρήσω σήμερα, γιατί ο ομιλητής μας δεν θα είναι μαζί. Γιατί είναι στην κηδεία ενός από τα δυο τα παλικάρια που έπεσαν με το τσέσμα στο κελμό. Με τηλεφώνησε αργά το μεσημέρι. Γιατί πάλευε πότε θα γίνει η κηδεία και αν θα μπορέσει να έρθει το είχε δηλαδή αυτό με τηλεφώνησε λοιπόν αργά το μεσημέρι, του ζήτησε συγγνώμη, του λέω ότι πάνω από το Σάββατο είναι ο άνθρωπος και η ανθρωπιά προτέρει. Είναι δύο παλικάρια, ήταν δύο παλικάρια, μάλιστα ο ένας αυτός που είναι και γνωστός του είναι και ανεψιός του Μητροπολίτη Αργολίδος. Η αδερφή του είναι δόκιμη μοναχή εδώ στο Πιτρόκαστρο και από πολύτεχνη οικογένεια, 6 παιδιά με μάνα χήρα. Άρα λοιπόν ο πόνος προτέρει μπροστά στην ομιλία. Αυτό το είπα και εγώ. Και επειδή λοιπόν κάνατε τον κόπο και ήρθατε εδώ, δεν πρέπει να φύγετε νηστικοί. Κάποια τροφή πρέπει να πάρετε. Σίγουρα η τροφή που θα πάρετε είναι πολύ κατώτερη από εκείνη που θα παίρναν όλοι. Εκείνος σαν έμπειρος και δεινός ομιλητής θα μας έστρωνε ένα πολύ καλό τραπέζι και θα μας έθρεφε πλουσιοπάροχα και εγώ έτσι προσφάγει. Γι' αυτό λοιπόν σκέφτηκα μετά από την επικοινωνία που είχαμε με τον Δεσπότη και μέσα στο πνεύμα της σχολής γονέων να αφιερώσουμε λίγο το χρόνο που έχουμε σε μια παθογενή κατάσταση η οποία έχει σχέση με την οικογένεια και με τον άνθρωπο. Και θα ήθελα έτσι λίγο να αφιερώσουμε και το χρόνο μας και τη σκέψη μας σε αυτό που ο Άγιος Παΐσιος το έλεγε ταγκάλαο. Ο Άγιος Παΐσιος τον πονηρό και τους πειρασμούς και όλα τα υπόλοιπα τα έλεγε ταγκαλάκια. Δεν ήθελε ούτε καν το όνομα του πονηρού να λέει. Δεν έλεγε ότι ο διάβολος πολύ περισσότερο ούτε καν. Ενώ ξέρετε η αγάπη του έφτανε να προσεύχεται και για τον διάβολο και προσευχόταν για αυτόν, αλλά όπως το όνομά του δεν το έλεγε. Και έλεγε πάντοτε τα ταγκαλάκια. Όταν έφτανε σε αυτό λοιπόν το πάθος και σε αυτό το πειρασμό και σε αυτήν την κατάσταση έλεγε ταγκάλαος. Ξέρετε ποιο εννοούσε? Τη ζήλια. Τη ζήλια. Αν ανατρέξουμε λοιπόν πίσω, θα δούμε ακόμη από τα χρόνια της Βίβλου και της Παλαιάς Διαθήκης η ιστορία του Κάιν και του Άβελ τι είναι? Μια κατάσταση ζήλιας. Έτσι βλέπουμε αυτόν τον ταγκάλαο πραγματικά να ταλαιπωρεί τον άνθρωπο και τις οικογένειες. Και είναι μεγάλο πρόβλημα όταν η ψυχή του ανθρώπου ταλαιπωριέται από αυτή την κατάσταση. Κάτι που στα πρώτα χρόνια τα παιδικά είναι φυσιολογικό, αν μετά δεν προσεχθεί, γίνεται αφύσικο, παθολογικό και ψυχοκτόνο. Βλέπετε ακόμη και στη γλώσσα την νομική και την ιατρική, πολλά εγκλήματα χαρακτηρίζονται ως εγκλήματα ζηλοφθονίας. Θα έχετε ακούσει ίσως στην τηλεόραση, θα έχετε διαβάσει ίσως στα μέσα τα έντυπα. Αυτό το έγκλημα ήταν έγκλημα ζηλοφθονίας. Τι σημαίνει? Ότι η αρχή του, το ξεκίνημά του,
ήταν η ζήλια. Η αιτία ήταν η ζήλια. Πώς όμως προέρχεται η ζήλια? Πώς δημιουργείται η ζήλια? Από πού πηγάζει η ζήλια? Η βάση της ζήλιας, αδερφοί μου, είναι ο εγωισμός. Είναι ένα ανικανοποίητο εγωπαθές κίνητο. Όταν λοιπόν το εγώ δεν ικανοποιείται, δεν εκτονώνεται, τότε προσπαθεί να βρει άλλους τρόπους έτσι ώστε μέσα από αυτήν την κατάσταση να μπορέσει να εκτονωθεί και να ικανοποιηθεί. Και αν μεν λοιπόν ο άνθρωπος δεν έχει την υποδομή, όχι απλά την πνευματική και την νοητική ακόμη, και όταν λέω πνευματική δεν εννοώ την θρησκευτική, την πνευματική με την ευρύτητα του όρου πνευματικός, αν δεν έχει ακριβώς αυτή τη δυνατότητα να επιλέγει, να διαλέγει, να κρίνει σωστά, και τότε μπλοκάρεται. Δείτε λίγο, έτσι για να το καταλάβετε αυτό, μια εικόνα οικογενειακή, δύο μικρά παιδιά, τα οποία είναι μέσα στην οικογένεια. Όσο είναι μικρά και ακόμη δεν καταλαβαίνει ο ένας την ύπαρξη του άλλου, η ζωή τους είναι πολύ φυσιολογική. Μόλις όμως συνειδητοποιήσει κυρίως το μεγαλύτερο παιδί, το μεγαλύτερο άτομο, την ύπαρξη και το άλλο, είτε από μόνο του, είτε με τη βοήθεια σε εισαγωγικά των μεγαλύτερων, και λέω με τη βοήθεια γιατί δεν είναι βοήθεια, ενώ με τη λανθασμένη συμπεριφορά των μεγαλύτερων, τότε καταλαβαίνει ότι χάνει τα πρωτεία. Και εκεί που ήταν το κέντρο του ενδιαφέροντος, και όλοι ασχολούνταν με τον Γιαννάκη, με την Κατερίνα, με τη Μαρία, με τον Γιωργάκη, τώρα λοιπόν που ήρθε το αδελφάκι, εγώ πήγα στην πάντα. Με μένα δεν ασχολείται κανένας. Εμένα δεν με νοιάζει, δεν με ενδιαφέρει κανένας. Δεν ενδιαφέρεται κανένας για μένα. Δεν νοιάζεται κανένας για μένα. Γιατί όλοι ασχολούνται με το μικρό. Και αρχίζει, βλέπετε, τα συνειδητοποιεί ότι χάνει. Χάνει από τη φροντίδα, χάνει από τον χρόνο που τον αφιέρωναν, χάνει από την αγάπη έτσι όπως το νομίζει, πάντως είναι χαμένος. Και προσπαθώντας να ανακτήσει αυτά τα οποία έχασε, θέλει να κάνει έντονη την παρουσία του. Με τον οποιοδήποτε τρόπο. Έτσι λοιπόν αρχίζει μια αμυντική επίθεση. Αμήνεται στην ουσία επιτιθέμενος. Θα τσιμπήσει κρυφά, θα κάνει ζημιές, θα κάνει το ένα, οτιδήποτε άλλο. Ο στόχος του ποιος είναι? Προσέξτε με. Πιο απλά, ασχοληθείτε με μένα. Είμαι κι εγώ εδώ. Μην με παραμελείτε. Μην ασχολείστε όλοι με αυτό τώρα που ήρθε, αλλά είμαι κι εγώ εδώ. Με αποτέλεσμα, αν δεν προσεχθεί αυτή τη συμπεριφορά και αυτή η ανάγκη του μικρού, του μεγάλου, του παιδιού του μεγάλου, γιατί είναι μια ανάγκη, πρέπει και εκείνος να πάρει τη θέση του και να καταλάβει τι θέση έχει μέσα στην οικογένεια. Ότι το παιδί το καινούριο που ήρθε, ο αδερφός που ήρθε, η ζωή καινούρια που ήρθε, δεν είναι αντίπαλη. Αυτό είναι το βασικό. Αυτό θα πρέπει από την αρχή να περάσουμε στο παιδί. Ότι η καινούργια ζωή που έρχεται, ο αδελφός σου που έρχεται, το καινούργιο άτομο που προστίθεται στην οικογένεια, δεν είναι αντίπαλος. Δεν είναι αντίδικος. Είναι ένας κρίκος σε αυτήν την αλυσίδα που έχουμε. Δεν είναι κάτι καινούριο. Με την έννοια ότι θα κάνει κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό. Αυτό όμως θα πρέπει εμείς οι μεγάλοι να το προσέξουμε και να το περάσουμε στο παιδί, το οποίο με την πνευματική του ανοριμότητα δεν έχει αυτή την κρίση έτσι ώστε
να το δει έτσι και να το αποδεχθεί έτσι. Και λανθασμένες κινήσεις δικές μας, οι οποίες δεν γίνονται φυσικά συνειδητά, είναι ασυνείδητες και αυθόρμητες. Αχ το μωράκι μας, αχ το μπεμπούλι μας, αχ το ένα, αχ το άλλο, και ο μεγάλος μαραζώνει, κλείνεται και σκαρφίζεται τώρα. Τι θα κάνω, τι θα κατεβάσει κούτρα μου για να με προσέξουν. Μια κλασική περίπτωση θα σας πω. Ενώ έχει καθαρίσει από ενούρηση, ξαφνικά στα 7, στα 8, στα 9 το βράδυ, κατουργέται. Τι γίνεται τώρα? Γιατί? Μα καθαρίσαμε, τελειώσαμε, πάντα μπεμπιλίνο. Ναι, αλλά εκείνο το φροντίζετε, το βάζετε μπεμπιλίνο. Άρα και εγώ. Πώς θα με προσέξετε, πώς θα ασχοληθείτε? Άρα και με θα ασχοληθείτε. Κάτι πολύ απλό. Και ψάχνουμε να βρούμε αιτίες, ζηνολόγους που ξανάρχισε πάλι η ενούρηση βραδινή και το ένα και το άλλο. Είναι πολύ απλό, είναι ζήλια. Είναι η ανάγκη να με προσέξετε. Είναι η ανάγκη να ασχοληθείτε μαζί μου. Πάλι θα σταματήσω λίγο σε αυτήν την ηλικία και σε αυτήν την φάση της οικογένειας, γιατί είναι πολύ σπουδαίο. Στις σχέσεις των συζύγων. Ξέρετε, ο ερχομός, είτε κυρίως με τη βοήθεια του πρώτου παιδιού, και αν έχει λίγο προηγηθεί ένα χρονικό διάστημα κάποιας αγωνίας, κάποια χρόνια, που υπήρχε τεκνία, που υπήρχε μια δυσκολία και το ένα και το άλλο, και έρθει λοιπόν το πρώτο μας το παιδί μετά από 5, 6, 7, 8 χρόνια, κλασική περίπτωση μοιχείας. Μην απορείτε. Κλασική περίπτωση μοιχείας. Πώς? Πολύ απλό. Η σύζυγος τον σύζυγο στην πάντα. Η σύζυγος τον σύζυγο στην πάντα. Με σένα θα ασχοληθώ τώρα. Το παιδί, το περιμένουμε τόσο καιρό. Ναι, αλλά εκείνος γίνεται πιο παιδί από το παιδί. Και χάνει αυτά που είχε μέχρι τώρα. Το χρόνο, την τρυφερότητα, τη φροντίδα, τα πάντα. Τα πάντα. Και μπαίνει σε δεύτερη μοίρα. Καλά, 30 χρονών άντρας, 40. Ποιο όμως, αδελφοί μου? Βεβαίως. Γιατί ο ψυχισμός, βλέπετε, δεν είναι σε σχέση με τη βιολογική μας ηλικία. Έτσι λοιπόν αρχίζει και νιώθει και εκείνος ότι χάνει. Παραμελείται. Παραγωνίζεται. Και αρχίζουν οι παιχτές. Βέβαια τώρα ήρθε αυτό και μας χώρισε. Βέβαια πιο πολύ ασχολείσαι τώρα με το γιο σου, με τον κανακάρι σου. Βέβαια τώρα εμείς οτιδήποτε. Και τώρα έρχεται τώρα πέρα από το ψυχολογικό μέρος, έρχεται και το πνευματικό, έρχεται το ταγκαλάκι τώρα. Το ταγκαλάκι ποιο είναι? Στη δουλειά. Η συνάδελφος που βλέπει να είναι πεσμένος, να είναι οτιδήποτε άλλο. Τι έχεις, μωρέ? Μωρέ, άστε. Ότι έλα μην πάμε να πιούμε έναν καφέ. Θα αρχίσουμε τον καφέ, θα αρχίσουμε τα email, θα αρχίσουμε τις βραδινές επικοινωνίες, αφού η σύζυγος δεν θα κοιμιάται ούτε στο ίδιο κρεβάτι με τον σύζυγο, γιατί θα έχει την έννοια το αυτή στο μωρό, και ο άντρας γίνεται πιο μωρό από το μωρό. Και του λείπουν αυτά τα πράγματα. Το χάδι, η τρυφερότητα, όχι η συνέβρεση. Όχι η συνέβρεση. Η επικοινωνία. Το τονίζω, όχι η συνέβρεση. Η επικοινωνία, η καταξίωση, ότι και εγώ είμαι στην οικογένεια.
υπάρχω κι εγώ στην οικογένεια. Ότι δεν είμαι απλά ο πατέρας ή ο σύζυγος, ότι είμαι κι εγώ πλέον. Γιατί δυστυχώς οι περισσότερες οι γυναίκες, και απευθύνομαι σε εσάς, με το που θα γεννηθεί ένα παιδί, τελειώσαν τα πάντα. Μόνο το νεογέννητο και τίποτα άλλο. Και βλέπετε όλη η φροντίδα σε αυτό. Έρχεται λοιπόν το ταγκαλάκι, θα έρθει με τη συνάδελφο, θα έρθει με την παλιά τη γνωστή, με τη γειτόνισσα και θα αρχίσει με το ένα, θα αρχίσει με το άλλο, θα αρχίσει με το άλλο. Και θα βγούμε για καφέ, ο καφές θα φέρει και τη βόλτα, κόκ μετά. Και ούτω καθεξής αυτό σημαίνει κόκ. Ή να το πω αλλιώς, .gr. Και μετά την πατάμε και αρχίζουν τα παρατράγουδα. Είναι έτσι, δεν είναι? Από τι λοιπόν ξεκίνησε όλο αυτό? Ξεκίνησε ακριβώς από αυτό το πράγμα, το ότι ο σύζυγος αισθάνεται παραμελημένος, παραγωνισμένος και ζηλεύει κατά λάθος. Γιατί δεν ικανοποιείται, όχι το εγώ του, δεν βρίσκει διέξοδο η παρουσία του. Και μέσα από αυτή την κατάσταση, βλέπετε, παρεκτρέπεται. Όπως επίσης, ξέρετε και εσείς καλύτερα από μένα, η γυναίκα μετά την γέννα, μετά τον τοκετό, έχει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, η μεταολογευτική περίοδος που έχει προβλήματα ορμονικά. Όπως 9 μήνες διαταράσσεται στην περίοδο της λογίας του κύκλου σου με προβλήματα ορμονικά, έτσι μετά όταν πάει να αποκατασταθεί, έχει πάλι προβλήματα. Και έχει κατάθλιψη, έχει εξάψεις, έχει εντάσεις, έχει κλάματα, έχει, δεν έχει. Αυτό ο σύζυγος πρέπει να το καταλάβει. Και πρέπει, ας πούμε, να είναι και αυτός ενημερωμένος. Και ένα λάθος το οποίο κάνουν, θέλω να πιστεύω ότι δεν νομίζω ότι συμβαίνει, αλλά κάνουν οι γυναικολόγοι σε εσάς και στα ζευγάρια, ότι δεν λένε ότι μετά τη γέννα υπάρχουν αυτά τα συμπτώματα. Δεν είναι αφύσικα. Είναι φυσιολογικές αντιδράσεις της γυναικός. Άρα να ξέρουμε πώς θα χειριστούμε αυτή την κατάσταση. Αν λοιπόν ο άντρας δεν μπορεί να το διαχειριστεί, τότε αρχίζει την γυναίκα του την κατηγορεί και όχι μόνο την κατηγορεί, απομακρύνεται. Απομακρύνεται. Και αυτή η απομάκρυνση φέρνει μετά λοιπόν μέσα τον ταγκάλαρο της ζήλιας. Με οποιοδήποτε παρενέργειες δημιουργούν. Είπα τώρα ένα απλό παράδειγμα. Έτσι, στην αρχή της ζωής και στην αρχή της οικογένειας. Αν δούμε τώρα λοιπόν στην εξέλιξη τώρα των παιδιών, αν δεν προσεχθούν οι συμπεριφορές όλων μας των μεγάλων σε σχέση με τα παιδιά, των παππούδων, των γονιών, των θείων, όλων των μεγάλων, και λειτουργούμε έτσι απρόσεκτα, τότε βαθαίνει αυτό το ρήγμα μεταξύ των παιδιών, μεταξύ των αδελφών. Με αποτέλεσμα η ζήλια να γίνεται πολύ πιο έντονη. Και αν δεν προσεχθεί καθόλου, τότε δυστυχέστατα, παγιώνεται. Και μας ακολουθεί, δυστυχώς, μια ζωή. Και όσο και αν θέλουμε να μην το δεχτούμε και να το παραδεχτούμε, υπάρχουν άνθρωποι και 70 και 80 και 90 που διακατέχονται από το σύνδρομο και από το πάθος της ζήλιας. Άλλο παράδειγμα θα σας πω. Έχουμε παππού και γιαγιά στο σπίτι, στην οικογένεια. Για να δείτε πώς συμπεριφέρονται όταν νιώθουν ότι χάνουν, όταν λίγο θα μείνουν μόνοι, όταν
λίγο θα χάσουν όχι από το χρόνο, από τα κανακέματα, από τα χάδια, από τη φροντίδα. Βέβαια, τώρα κοιτάς αυτά. Εμένα με παρατάει. Με κλείνετε εδώ μέσα και φεύγετε. Βέβαια τώρα, εσείς, βέβαια έτσι είναι. Εμείς όμως, μια ζωή και τώρα τίποτα. Ή, δεν μπορώ, το στομάχι κοιλιά, μόνο και μόνο τίποτα. Μόνο ασχοληθείτε μαζί μου. Τίποτα. Ούτε πόνος οργανικός, ούτε πρόβλημα βιολογικό, ούτε τίποτα. Το μόνο πρόβλημα, ασχοληθείτε μαζί μου. Μείνετε εδώ, να σας έχω μαζί, να αισθάνομαι τι, ασφάλεια, σιγουριά. Να ικανοποιηθεί το εγώ μου, σε τελευταία ανάλυση. Να ικανοποιηθεί το εγώ μου, σε τελευταία ανάλυση. Και βλέπετε πόσο εύστοχα η λαϊκή παροιμία εκφράζει αυτήν την κατάσταση. Ότι τα στανιάτα, λέει, είναι και στα κεράματα. Αν ήταν γκρινιάρης στα νιάτα, είναι και στα κεράματα γκρινιάρης. Αν ήταν καλοπροαίρετος στα νιάτα, και στα κεράματα θα είναι καλοπροαίρετος. Έτσι βλέπετε η ζήλια, και αυτό θέλω να το χωνέψουμε, δεν έχει ηλικία. Είναι πολύ βασικό αυτό. Αυτό θέλω να το κρατήσουμε. Εμείς ταυτίζουμε τη ζήλια συνήθως με την παιδική, την νεανική και την εφηβική ηλικία. Κυρίως την εφηβική, από την παιδική πάμε στην εφηβική, την νεανική λίγο την παρακάμπτουμε και πάμε στην εφηβεία, τότε που έχουμε εκρήξεις, πεταλλάξεις, ανακατατάξεις και τα βαφτίζουμε όλα εκεί και τα απενεργοποιούμε εκεί. Όχι, δυστυχώς ακολουθεί μια ζωή. Οπότε λοιπόν, αν η ζήλια τώρα δεν προσεχθεί, εάν η ζήλια δεν εκτονωθεί σωστά, τότε, όπως λένε οι ψυχολόγοι, έχουμε ένα σχήμα κλιμακωτό. Έχουμε δηλαδή 3 σκάλες. Το πρώτο σκαλοπάτι είναι η ζήλια. Τότε δυστυχώς, αν δεν ελεγχθεί και χάσουμε τον έλεγχο, πάμε στο δεύτερο σκαλοπάτι. Εκεί γίνεται πλέον τι? Φθόνος. Τι σημαίνει φθόνος? Φθονώ, κακία. Και αρχίζει η κακία. Κυρίως από την εποχή της εφηβείας και μετά. Και αρχίζει έντονη, πολύ πλέον έντονη, αυτή είναι η κατάσταση του φθόνου. Βέβαια, ο γιος σου, ο κανακάρης σου, βέβαια εσύ μόνο για εκείνον είσαι. Ή τη θυγατέρα σου, ή οτιδήποτε άλλο. Παραπάνω ανεβαίνουμε. Ανεβαίνει ο φθόνος. Και στο γάμο. Βέβαια, μόνο η θυγατέρα σου λέει. Στάφαγε, στάρπαξε, στάκανε και μας τίποτα. Πόσα αδέρφια δεν μιλούνται σήμερα και πόσοι γονείς δεν τσιγαρίζονται σήμερα από αυτές τις σχέσεις των αδερφών που ένας ζηλεύει τον άλλον γιατί πήρε 5.000 ευρώ παραπάνω ή πήρε 5 στρέμματα παραπάνω ή οτιδήποτε άλλο. Άσχετα αν σήμερα βλέπετε αποποιούμαστε τις κληρονομιές και αυτό που κάποτε συλλέγεται σήμερα είναι το εντελώς αντίθετο. Κάποτε παρακαλούσαν τους γονείς για να τα γράψουν. Τώρα παρακαλούν να τα ξεγράψουν. Λοιπόν, αυτό είναι άλλο, έτερον εκάτερο. Αλλά θέλω να πω πόσα αδέλφια σήμερα, πόσες οικογένειες δεν ταλαιπωρούνται. Και όχι μόνο τα αδέλφια, και τα ξαδέλφια και όλοι. Και αν τα καθίσεις και τα αναλύσεις και τα βάλεις, είναι γιατί μεταξύ τους τα αδέλφια ζηλεύουν. Εγώ πήρα λιγότερα, εσύ πήρες περισσότερα. Εσένα σε έχει αδυναμία, εσένα κρυφά σε δίνει. Σε σένα έρχεται 2 φορές, 2 μήνες, σε βοηθάει εμένα 1 μήνα. Και η μάνα με τον πατέρα γίνεται μπαλόνι. Πού να πάω, στη Θεσσαλονίκη ή στη Λάρισα? Αν κάτσω παραπάνω στη Θεσσαλονίκη, οι Λαρισαίοι θα με φάνε. Αν κάτσω στη Λάρισα,
Στην Αθήνα θα με κυνηγήσουν. Θα κατεβάσουν μούτρα. Δεν θα έρθουν το καλοκαίρι. Θα με εκδικηθούν. Δεν θα έρθουν το καλοκαίρι. Θα στερηθώ τα εγγόνια. Και στεναχωριέται, πιέζεται. Και βλέπετε μεγαλώνει αυτό το πράγμα. Μεγαλώνει αυτός ο φθόνος. Αν τώρα, δυστυχώς, αυτός ο φθόνος δεν εκτονωθεί, τότε τη χάσαμε την μπάλα. Αδελφοί μου, το τρίτο σκαλοπάτι είναι deadline. Είναι ο φόνος. Το τρίτο σκαλοπάτι είναι ο φόνος. Και βλέπετε ακόμη και οι λέξεις μεταξύ φθόνου και φόνου, ένα γράμμα είναι. Ένα γράμμα είναι. Το θήτα. Θέλω να πω δηλαδή πόσο κοντά, πόσο λεπτές είναι οι ισορροπίες. Και ξέρετε, ο φόνος δεν είναι μόνο ο σωματικός, είτε λέγεται πιστόλι, είτε λέγεται μαχαίρι. Είναι ο χειρότερος φόνος, η απόρριψη. Ο χειρότερος φόνος είναι η απόρριψη. Είναι ο φόνος ο πνευματικός. Ο ψυχολογικός, ο πόνος ο συναισθηματικός. Δεν είναι χειρότερος φόνος από το να μην έχουμε, όχι απλά να μην έχουμε επικοινωνία. Ούτε στην κηδεία σου δεν θα έρθω. Ούτε στην κηδεία σου δεν θα έρθω. Δεν το λένε αυτό για τους γονείς, κάποια παιδιά. Επίσης, μεταξύ τους, αδέρφοι, μεταξύ τους οι άνθρωποι. Ή πόσο χαίρεται όταν μαθαίνει κάτι κακό να συμβαίνει στον άλλον. Αυτό τι δείχνει. Όχι απλά μόνο κακία. Αυτό δείχνει ένα φόνο, ένα θάνατο. Μια νέκρωση. Δεν υπάρχει ζωή μεταξύ, επικοινωνία, ούτε κοινωνία. Υπάρχει νέκρωση, πάει τελείωσε. Πολύ απλό. Δεν υπάρχεις για μένα. Κάτι πολύ απλό. Δεν υπάρχεις για μένα. Τελείωσες. Έσβησες. Σε διέγραψα. Δεν είναι φόνος αυτός. Δεν είναι φόνος αυτός. Αυτός είναι χειρότερος φόνος. Γιατί ενώ τον βλέπεις τον άλλον, όμως για σένα είναι ανύπαρκτος. Τον άλλο το θάνατο τουλάχιστον, τι λέει, τον παίρνεις απόφαση. Εδώ όμως, εδώ είναι ένας καθημερινός θάνατος. Και είναι θάνατος πνευματικός, ψυχικός, ψυχολογικός, συναισθηματικός. Και όλα αυτά από τη ζήλια. Και όλα αυτά γιατί δεν μπορώ να διαχειριστώ κάτι το οποίο λέγεται αυτοβεβαίωση. Ή να δεχθώ μια κατάσταση. Σε σχέση έτσι με τα κληρονομικά. Δικά τους ήταν, τα κάναμε ό,τι θέλουν. Το γονιό δεν ήταν. Γιατί λοιπόν, τι θα πει, με έταξε και με έκανε ή και οτιδήποτε άλλο και εγώ σε κοίταξα και εσύ με κοίταξες και εγώ δεν σε κοίταξα και αυτό σε κοίταξε. Σ' αγαπώ. Άρα λοιπόν σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σε νοιάζομαι σαν πατέρα και σαν μάνα. Όχι σαν βιβλιάριο τραπέζης. Βλέπετε, τις περισσότερες φορές τους γονείς μας τους νοιαζόμαστε σαν βιβλιάριο τραπέζης. Είναι έτσι δεν είναι. Σαν παροχές. Σαν παροχές. Τι θα μου δώσεις, τι θα μου κάνεις, πώς θα με βοηθήσεις, και αρχίζει αυτή η αντιπαλότητα. Εκείνο το βοήθησες περισσότερο, εμένα δεν με βοήθησες. Εκείνο το βοήθησες έτσι, εμένα δεν με βοήθησες έτσι. Και πόσο λεπτές ισορροπίες λοιπόν τώρα πρέπει να τηρούνται και να δομούνται μέσα σε μια οικογένεια
και πολύ περισσότερο από τους γονείς. Το οποίο όμως ξεκινάει από την παιδική ηλικία. Είναι δύσκολο, αδελφοί μου, να αλλάξουν κάποια πράγματα είτε στην εφηβεία, είτε πολύ περισσότερο στην ηλικία και στη φάση των ενηλίκων. Ξέρετε μπορούν πότε αλλάζουν. Μετά από ένα σοκ. Μετά από ένα μεγάλο γεγονός. Μετά από ένα θάνατο ίσως. Μια περίπτωση. Δυο συγγενικά πρόσωπα που από τη ζήλια μισούσε ο ένας τον άλλον. Καταλάβαινε ο μεγάλος αυτή την κατάσταση και υπέφερε όταν συνειδητοποιούσε τι έκανε. Σε σημείο το ξαδερφάκι του, το αδερφάκι του να θέλει, όπως είπα και πριν, να το εξαφανίσει. Να το εξαφανίσει στην κυριολεξία. Να μην υπάρχει. Ξυλό, σύννεφο. Δεν τολμούσαν οι γονείς να τους αφήσουν μόνους να παίξουν. Είναι αυτό που λέγαμε, θα σκοτωνόταν. Περνούν τα χρόνια, αυτό εξωτερικά μεν υποχωρεί, εσωτερικά όμως διαβρώνει και δουλεύει η ζήλια. Διαβρώνει και δουλεύει η ζήλια. Ο μεγάλος δεν μπορεί να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση. Και ζορίζει. Ζορίζει. Γιατί δεν μπορεί να αποδεχθεί ακόμη την παρουσία του μικρού. Το οποίο δυστυχώς δεν βοήθησαν και οι μεγαλύτεροι να το συνειδητοποιήσει. Συμβαίνει λοιπόν μετά τα 18 στον μεγάλο ένα γεγονός έτσι πραγματικά δυνατό και δεν ήταν τι άλλο παρά το θάνατο του πατέρα του. Σοκαρίζεται, συνειδητοποιεί λοιπόν την κατάσταση και συνειδητοποιεί ότι ο καθένας μέσα στην οικογένεια έχει αυτή την θέση που πρέπει να έχει και την αποδοχή που πρέπει να έχει και αρχίζει τώρα πλέον η αντίστοιχη μέτρηση. Όχι μόνο αποδέχεται τον μικρό, έχει τώρα και ενοχές και αρχίζει να τον φροντίσει περισσότερο τον μικρό. Θέλοντας τι, να κερδίσει, ας το πω έτσι, ή να ανακτήσει, ή να αναδομήσει, να οικοδομήσει και πάλι αυτή τη σχέση την οποία έπρεπε να έχει. Και σιγά σιγά αποκαθίστε τη σχέση. Αλλά βλέπετε όμως έγινε ένα σοκ, ένας θάνατος. Ένα δηλαδή, όπως όταν ήρθε ο μικρός, ήταν μια μπουνιά. Ήταν μια μπουνιά, έτσι, στην ψυχή του μεγάλου. Τώρα ήρθε λοιπόν μια άλλη μπουνιά και τον ταρακούνησε και τον ξύπνησε. Και τον επανέφερε, ας το πω έτσι, πάλι στο 0. Δηλαδή στη βάση την κανονική. Έτσι, θέλω να πω ότι συμβαίνουν τέτοιες καταστάσεις και συμβαίνουν τέτοιες περιπτώσεις πάρα πολλές. Γενικά, το θέμα της ζήλιας είναι πάρα πολύ μεγάλο και πολύ σπουδαίο. Και ενώ είναι κάτι, το τονίζω, στην αρχή φυσιολογικό, στην πρακτική, στην μικρή παιδική ηλικία, όταν λοιπόν δεν προσεχθεί, αυτό γίνεται αφύσικο. Με πολλές παρενέργειες. Γι' αυτό έτσι χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή στο θέμα της διαπαιδαγώγησης και της ανατροφής των παιδιών. Και κυρίως χρειάζεται αγάπη. Το κλειδί το οποίο ανοίγει αυτό το κουτί της ζήλιας λέγεται αγάπη.
εμείς, δυστυχώς, αγάπη θεωρούμε τις παροχές. Να δώσουμε στα παιδιά μας αυτά που τα λείπουν, αυτά που μας έλειψαν εμάς, ότι στερηθήκαμε εμείς, να μην στερηθούν τα παιδιά. Ότι επίσης εμείς έχουμε αποθυμένο να πραγματοποιηθεί στα παιδιά, ό,τι επίσης εμείς έχουμε στο μυαλό μας να υλοποιηθεί στα παιδιά και πάρτε, αλλά όχι όμως για να πάρετε, για να μας δώσετε όταν θα έρθει η ώρα. Και μάλιστα και ίσως και απαιτητικά. Τα παιδιά αυτά τα εκλαμβάνουν και τα καταλαβαίνουν. Και τότε δεν λειτουργούν σωστά. Γιατί αυτή δεν είναι αγάπη, γιατί η αγάπη είναι θυσία. Η αγάπη είναι άρχαστο. Το παιδί δεν θέλει μόνο τα φροντιστήρια, την καλή την τσάντα, την Barbie ή το Pokemon ή το οτιδήποτε άλλο. Πιο πολύ θέλει τον μπαμπά και τη μαμά. Πιο πολύ θέλει τον μπαμπά και τη μαμά. Θέλει να κάτσεις και να ασχοληθείς μαζί του, από μικρό, και να σε νιώθει κοντά του, όχι απέναντί του. Είναι πολύ βασικό. Όταν σε νιώθει κοντά του, δίπλα του, μαζί του, τότε αναδιπλώνεται, ανοίγεται. Και εκεί μέσα μπορείς εσύ να κάνεις δουλειά. Όταν όμως σε νιώθει απέναντί του, μαζεύεται, κλείνει και έρχεται πλέον η κόντρα, η οποία φαίνεται πολύ έντονα από την εφηβεία και πάνω. Αρχίζει η κόντρα. Γι' αυτό και έτσι θα πρέπει και εμείς, έλεγε ένας παιδαγωγός, είναι τέχνη να ανατρέφεις παιδιά. Είναι τέχνη. Θέλει μαστοριά. Θέλει να είσαι καλός μάστορας για να είσαι γονιός. Δεν είναι απλά τα γεννήσαμε και τελειώσαμε. Και αυτό το οποίο δυστυχώς εμείς οι μεγάλοι λανθασμένα λένε στα παιδιά και στους νεότερους. Εγώ ρε, για σένα δεν τη στερήθηκα με τη μάνα σου, ούτε μια εκδρομή δεν πήγαμε ρε. Και εσύ τώρα, και γυρνάει και λέει, και ποιος σου παίρνει πάση εκδρομή, ερώτησε σε μένα. Και εσύ τρελαίνεσαι πιο πολύ. Λοιπόν, και εσύ, εγώ ρε, που σε έστελνα στα καλύτερα φροντιστήρια, που σε έκανα ιδιαίτερα και το ένα και το άλλο. Μπα, με ρώτησε σε μένα. Μου είπες αν θέλω, αφού για σένα πήγαινε. Αν είσαι εσύ ψώνιο και θες να λες ότι το ένα και το άλλο, εγώ γιατί να πάω. Κι άλλα μην πω πολλά. Εντάξει, αφού τα ζείτε, τα ξέρετε, τα ζούμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί δεν αποδεχόμαστε το παιδί. Πρέπει να αποδεχθούμε το κάθε παιδί σαν ξεχωριστή προσωπικότητα. Και η προσωπικότητά του ξεκινάει από την ώρα της σύλληψης. Αδελφοί μου, από τότε ξεκινάει η προσωπικότητα του παιδιού. Η ψυχική κατάσταση των γεννητόρων σηματοδοτεί όλη τη ζωή του ανθρώπου. Είναι μεγάλη υπόθεση. Γι' αυτό και βλέπετε πόσο εύστοχα ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ένας καλόγερος, ένας ασκητής, ένας επίσκοπος, ο οποίος ούτε παντρεμένος ήταν, ούτε οικογένεια είχε, ούτε τίποτα. Και όμως τι λέει, και παροτρύνει τους γονείς την ώρα της συνουσίας να προηγείται πάντοτε η προσευχή. Έτσι ώστε ο καρπός αυτός να είναι ευλογημένος. Δείτε πόσο εύστοχα, πόσο ρεαλιστικά και πόσο προοδευτικά και πόσο
σωστά ψυχολογικά τοποθετεί το θέμα, ας πούμε, της ζωής. Γι' αυτό και έτσι είναι μεγάλη η ευθύνη μας, των γονιών, το μεγάλο τελικά. Και εκεί πρέπει και εμείς λίγο περισσότερο έτσι, να επιμείνουμε και να στοχεύσουμε. Αγάπη. Αγάπη, παραδείγματος χάρη, και δεν είναι κάτι να το πω, κάτι που το βλέπω και να σας πω την αλήθεια, στεναχωριέμαι. Βλέπω τώρα γονείς και παππούδες να πάνε να συνοδεύουν τα παιδιά στο σχολείο και να κουβαλούν τις τσάντες. Λάθος! Μέγα λάθος παιδαγωγικό. Πώς το παιδί θα αναλάβει ευθύνες? Ποιος φταίει? Φταίει το παιδί, φταίω εγώ? Και μετά θα λέμε ότι να, τέτοιος πάντως ανεύθυνος. Μα αφού εσύ με έκανες. Μα αφού εσύ με έκανες. Γιατί να κουβαλάς εσύ τη τσάντα του, τη δική του τσάντα? Μα δεν μπορεί. Ποιος είπε ότι δεν μπορεί? Εσύ γιατί κουβαλούσες ξύλα όταν πήγαινες στο σχολείο? Έπαθες τίποτα που κουβαλούσες κάθε μέρα και από ένα ξύλο? Εγώ τι έπαθα που κουβαλούσα εκείνη τη δερμάτινη τη τσάντα που είχαμε και είχαμε μέσα ένα κάρο βιβλία? Έπαθα τίποτα? Ούτε σκολίωση έπαθα, δόξα τω Θεώ, ντούρασε είμαι. Λοιπόν, ούτε τίποτα, ούτε μέσο, ούτε αθλητικό, ούτε τίποτα. Γιατί σήμερα εμείς αποποιούμε τέτοιες ευθύνες από τα παιδιά και τα κάνουμε ανεύθυνα? Κάτι πολύ απλό. Παιδάκια πρώτης, Δευτέρας Δημοτικού, χαχαχαχαχα, και ο παππούς σέρνεται με την τσάντα. Ή η μάνα με το σακίδι εδώ. Γιατί ρε παιδιά? Γιατί τα κάνουμε τα παιδιά ανεύθυνα? Πότε θα μάθουν να αναλάβουν τις ευθύνες τους? Πείτε μου, πότε? Όταν θα γίνει 18? Όταν θα γίνει 20? Γιατί να του δένεις τα κορδόνια? Γιατί να του δένεις τα κορδόνια? Πότε θα μάθει να δένει τα κορδόνια? Πώς θα το μάθει αλλιώς? Γιατί του στερείς αυτή τη δυνατότητα να μαθαίνει? Και δυστυχώς αντί να μαθαίνει, παθαίνει. Κάτι πολύ απλό. Κάτι πολύ απλό. Και σας λέω ότι όταν τα πρωινά κυκλοφορώ και βλέπω έτσι το μεσημέρι, όταν σχολάμε επίσης, και βλέπετε ανέμερα τα παιδιά να παίξουν, ο παππούς συνήθως, περισσότερο οι παππούδες, λοιπόν, γιατί οι γιαγιές είναι στο σπίτι να ετοιμάσουν το φαγητό, και οι μανάδες, γιατί οι πατεράδες είναι στη δουλειά. Το σακίδιο στον ώμο για τον δρόμο που λέγει το τραγούδι. Και τα παιδάκια παίζουν και άντε πάρε το μπουφάκι, είναι για το μπουφάν, πάρε έτσι, κάνει αλλιώς. Γιατί? Είναι λάθος αυτό, είναι αντιπαιδαγωγικότατο. Ποια άλλα πράγματα, πολύ απλά πράγματα. Να λοιπόν, να είδατε που είπαμε πριν ότι είναι τέχνη να ξέρεις να μεγαλώνεις παιδιά. Θέλει μαστοριά. Και βλέπετε, οι παλιοί μάστοροι παίρναν την πέτρα της, πρώτα την κοιτούσαν, την κάναν, την ράναν και μετά αρχίσαν, την τσακμακώναν, από εδώ, την δουλεύαν και φτιάχναν, την ράναν, κάναν τα γονάρια, κάναν τα θεμέλια, κάναν τους τοίχους, τα τουβάρια, κάναν όλα αυτά και τα οικοδομήματα σταθερά και στερεά. Σήμερα λοιπόν εμείς η εύκολη λύση. Η εύκολη λύση. Σε όλα. Σε όλα. Και μετά λέμε τι φταίει. Δεν φταίει τίποτα άλλο. Φταίμε εμείς. Η μεγάλη φταίει. Φταίει η δική μας απροσεξία, η οποία, για να μην σας κολλάζω γιατί βλέπω περνάει η ώρα, λοιπόν, φταίει η δική μας απροσεξία, η οποία, το τονίζω για να κλείσω κιόλας, αυτό το οποίο είναι φυσιολογικό στην παιδική ηλικία, αυτή η αντιπαλότητα η ζήλια, γίνεται πλέον μετά
έχει το αφυσικό και καταστροφικό. Έτσι, νομίζω ότι θα πρέπει λίγο να δούμε με πιο διαφορετικό πλέον μάτι και με άλλη αίσθηση αυτή τη σχέση μας και επίσης να φροντίσουμε όσο είναι το δυνατόν όταν υπάρχουν τέτοιες καταστάσεις, οι οποίες, ξέρετε, οι καταστάσεις αυτές της ζήλιας γίνονται μετά και παθολογικές, γίνονται και σωματικές, γιατί σωματοποιείται η ζήλια. Όχι πονόκυρος, στη μεν παιδική ηλικία, η βραδινή ενόρεση είναι κλασική περίπτωση. Είναι κλασική περίπτωση. Στις μεγαλύτερες ηλικίες προβλήματα άλλα, παθολογικά. Όχι στομάχι, όχι έτσι, όχι αλλιώς, όχι ημικρανίες, όχι κεφαλαργίες, όχι πολλά και διάφορα. Τα οποία έχουν όμως αιτία ψυχογενή και έχουν αιτία τη ζήλια. Και εκεί λοιπόν θέλει προσοχή. Και τώρα να το κλείσουμε έτσι και πνευματικά. Αφού η Γενής Γιώργος, αιτία της ζήλιας είναι ο εγωισμός, άρα λοιπόν το αντίρροτο, η αντιβίωση είναι τι? Η ταπείνωση. Η ταπείνωση. Και η ταπείνωση η οποία έχει μέσα τι? Συγχώρεση και αγάπη. Άρα λοιπόν, για εμάς τους μεγάλους τώρα, θέλω να πω, αν μας ταλαιπωρεί αυτός ο ταγκάλαρος, γιατί το είπα και πάλι, και εμάς μας ταλαιπωρεί ο ταγκάλαρος αυτός, έτσι, κάθε ηλικία διαφορετικά, θα πρέπει εκεί περισσότερο έτσι να στοχεύσουμε. Στην συγχώρεση και στην αγάπη. Αυτό είναι η ταπείνωση. Η συγχώρεση και η αγάπη. Με άλλα λόγια, η αποδοχή και το άλλο. Και αφού αποδεχθούμε τον άλλο, έτσι να μπούμε στη θέση του η αγάπη, η θυσία και με τον τρόπο αυτό ο ταγκάλαρος σιγά σιγά πλέον αρχίζει και παραμερίζει, αρχίζει και αποδυναμώνεται. Και αυτό το πάθος υποχωρεί. Αλλά είναι όμως πολύ δυνατό. Γι' αυτό και θέλει πάρα πολύ δυνατή προσπάθεια. Ευχαριστώ που με ανεχτήκατε. Εγώ δεν μπόρεσα να σας προσφέρω καλό φαγητό. Σας είπα το δικό μου το φαγητό ήταν fast food. Ήταν fast food. Ήταν ό,τι έδωσε ο Θεός.